ich einsteigen? Wo willst du nach? Was willst du machen? Ja, weil ich mein, Προσπαθώ να τα βγάλω βίντεο. Αλλά δεν νομίζω ότι έχω πολύ μεγάλη επιτυχία. Πήδα λίγο. Έλα, jump. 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 Δεν καταλαβαίνω αγγλικά. Πού το ξέρεις? Ελληνικά καταλαβαίνω, ναι. Πήδα. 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 Παράδειγμα. Θα το πηδάει. Να πεις. Τον έχασες. Να, ξανακάνει. Το βλέπεις. Πάω να πειράξει τον άλλο. Αγκαλίτσα, είναι γάμα του.